Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τους καθηγητές μου στο φροντιστήριο Μέθηξης, διότι με τη βοήθειά τους και την υποστήριξή τους κατάφερα να περάσω στην πρώτη μου επιλογή, που ήταν η Ιατρική Αθηνών. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά το φροντιστήριο Μέθηξης και τους καθηγητές που ήταν δίπλα μου στην προσπάθειά μου να πετύχω στη σχολή της επιθυμίας μου. Σας ευχαριστώ πολύ για την υποστήριξή σας, τη συμπαράσταση, την καθοδήγηση και τη βοήθειά σας τόσο σε γνωστικό όσο και σε ψυχολογικό επίπεδο. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν πάντα πρόθυμοι να απαντήσετε σε τυχόν απορίες μου, να με βοηθήσετε να εξελιχθώ γνωστικά και να διαχειριστώ την αγχωτική διαδικασία των Πανελληνίων. Χάρη στην πολύτιμη βοήθειά σας, κατάφερα να περάσω στη σχολή της επιθυμίας μου, δηλαδή στην ιατρική σχολή του Πανεπιστημίου Κρήτης. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το φροντιστήριο Μέθηξης, γιατί χάρη στην καθοδήγηση των καθηγητών μου κατάφερα να περάσω στην πρώτη μου επιλογή Ιατρική Αθηνών. Θα ήθελα να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου το φροντιστήριο Μέθηξης για τη στήριξη και την καθοδήγηση σε όλη την πορεία μου, όπου με τη βοήθειά τους κατάφερα να περάσω στο Πανεπιστήμιο της Ιατρικής, όπου τόσο καιρό ονειρευόμουν. Θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιά στο φροντιστήριο Μέθηξης και τους καθηγητές μου, που στάθηκαν δίπλα μου σε αυτή την απαιτητική περίοδο και συνέβαλαν στην επιτυχία μου αφού κατάφερα να περάσω στο παιδαγωγικό τμήμα δημοτικής εκπαίδευσης. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το φροντιστήριο Μέθηξης, γιατί αν και ήμουνα στα διδακτορικά τμήματα, ήταν πάντα δίπλα μου σε ό,τι χρειαζόμουν, είτε ήθελα ψυχολογική υποστήριξη, είτε κάποια βοήθεια με τα μαθήματα. Και χάρη σε αυτούς κατάφερα να περάσω στη δεύτερη μου επιλογή, που είναι νοσηλευτική στο Πανεπιστήμιο των Ιωαννίνων. Πραγματικά για μένα το φροντιστήριο Μέθηξης είναι μια οικογένεια. Τόσο η στήριξη των καθηγητών όσο και το φιλόξενο κλίμα πραγματικά συντέλεσαν στην επιτυχία όλων μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.